Έχω ψάξει σε όλα τα σημεία που θα μπορούσε να έχει κρυφτεί. Αυτός. Ή μπορεί και οι δυο. Πήγαινε πίσω! Ας σε πυροβολήσω, σπινάξω τα μυαλά στον αέρα. Σου είπα, ακίνητος! Ωραία, τα κόλλος, μεγάλη. Πήρε και θα πιάνει σε μένα. Ακίνητος. Στόπλο. Ακίνητος. Λέγε, πού έχεις τα διαμάντια. Μοντέρα! Ξόδεψε κιόλας. Θες που τα έχω. Θα μάθεις σίγουρα που έχω τα διαμάντια. Ναι. Σίγουρα θα μάθεις που έχω τα διαμάντια. Ναι. Μην ακίνητος! Λέγε. Λέγε! Δεν μπορώ να σου πω. Είναι μεγάλο τίμημα. Είσαι σίγουρος? Γιατί εγώ θα πιστώ για άλλα λόγια. Ποιος είναι ο μάγκας μεγάλε? Ποιος είναι ο μάγκας τώρα? Για πες μου που έχεις τα άλλα λεφτά για να σου πάρω, Πήγαινε πίσω! Μην ακίνητος! Το δύο πιστώ για τώρα. Πες μου τώρα που έχεις τα λεφτά σου, να σου πάρω τα πάντα. Τα διαμάντια να είναι στο σπίτι. Είναι ακίνητος στο τοίχο! Με το χέρι κάτσω! Να σκεφτώ. Πες μου τώρα, που έχεις τα λεφτά σου. Για πες μου, πού έχεις τα λεφτά. Πες μου τώρα, πού έχεις τα λεφτά. Κίνητος. Εσύ. Δεν θα τον μίσεις, θα μου πυροβολήσεις. Δεν το ρισκάρω. Θα σε πάρω μαζί μου στην κόλαση.